Oversteer 37. Γιατί δεν κοιτάω ποτέ ποιο νούμερο είναι πριν ξεκινήσω να γράφω. Τέλος πάντων, θα πω 37 και αν είναι λάθος θα ζητήσω από τον Μάνο Βέζα να το κάνει edit και να το κάνει το σωστό νούμερο. Τελευταίο επεισόδιο με preview, που σημαίνει ότι είναι το τελευταίο επεισόδιο στο οποίο δεν θα μιλάμε για τη σεζόν που ξεκινάει ευτυχώς σε μια εβδομάδα. Και αφήσαμε στο φινάλε το όχι καλύτερο, αλλά σίγουρα το πιο συναρπαστικό κομμάτι του τριημέρου σε πολλές των περιπτώσεων στη Φόρμουλα 1 και δεν είναι η Φόρμουλα 1, είναι η Φόρμουλα 2. Έχει αυτή την ιδιαιτερότητα κάποιες φορές το κορυφαίο υποστηρικτικό πρωτάθλημα της κατηγορίας να δίνει πολύ ωραίους αγώνες και για ακόμα μια φορά έχω την τιμή και τη χαρά να έχει δεχθεί να είναι εδώ ένας άνθρωπος που ξέρει τις μικρές κατηγορίες απ' έξω και ανακατοτά. Κώστας Λεώνης. Κώστα, καλώς ήρθες. Καλησπέρα, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Τι τιμή. Εντάξει, εγώ έρχομαι όπου και μου πεις, εννοείται. Μεγάλη χαρά. Να μιλήσουμε όντως για ένα κομμάτι που μέσα στο Σαββατοκύριακο της Φόρμουλα 1 είναι πάντα ένα highlight. Και φέτος θα είναι, να το βγάλουμε από τη μέση αυτό, να ενημερώσουμε και τον κόσμο φυσικά, ότι φέτος θα έχουμε αρκετές αλλαγές έτσι και στο format, 8 τριήμερα, αλλά με 3 αγώνες, οπότε πάλι 24 αγώνες θα δούμε, Κώστα. Και ο λόγος είναι η μείωση των εξόδων στην ουσία, λιγότερα ταξίδια. Ναι, έτσι το πουλήσανε. Εντάξει, δεν ξέρω αν ήταν μόνο αυτό, αλλά σίγουρα ήταν και αυτό. Φέρνει αρκετά πράγματα που έχουν ενδιαφέρον. Ένα πράγμα διάβαζα, συνήθως προσπαθώ να μην διαβάζω τη συνέντευξη του Μπρούνο Μισελ, δεν τον πολύ αγαπάω, αλλά διάβαζα τώρα για να προετοιμαστώ και είπα ότι, και έχει δίκιο σε αυτό, το feature race θα έπρεπε να είναι το feature race της Κυριακής, δηλαδή να είναι ακριβώς το ορεκτικό για τη Φόρμουλα 1. Ναι. Έχει ακριβώς τα στοιχεία που ματσάρουν στη Φόρμουλα 1, δεν είναι ένα sprint αγώνας, έχει στρατηγικές, έχει pit stop, οπότε έχει νόημα, δηλαδή έχει μια συνέχεια αυτό το πράγμα, σε αυτό έχει δίκιο. Παρ' όλα αυτά η αλλαγή αυτή είναι μεγάλη ούτως ή άλλως. Νομίζω ότι οι αγώνες έτσι όπως θα είναι πιο πυκνωμένοι θα βοηθήσουν τους rookies και επίσης θα βοηθήσουν και τις πιο αδύναμες ομάδες, αυτές που είχαν διπλά προγράμματα αλλά ήταν αδύναμες. Υπάρχουν τέτοιες περιπτώσεις, δηλαδή διπλά προγράμματα δεν εννοώ, για όποιον δεν καταλαβαίνει, Φόρμουλα 2, Φόρμουλα 3, έτσι. Ναι. Σίγουρα σε κάποιο βαθμό γινόταν αυτό, δηλαδή σίγουρα υπήρχαν άνθρωποι που δουλεύαν και στα δύο προγράμματα, σίγουρα αυτές οι ομάδες ούτως ή άλλως τους πιο ταλαντούχους τους βάζανε στη Φόρμουλα 2, είναι προφανές αυτό γιατί τα αυτοκίνητα είναι απείρως πιο πολύπλοκα, αλλά πλέον θα μπορούν να το κάνουν πιο άνετα αυτό το πράγμα. Και αυτό θα βοηθήσει μερικές ομάδες πιο φτωχές να κάνουν ένα step up. Και αυτό είναι καλό. Έχουμε λοιπόν αυτή τη βασική αλλαγή. Συνοπτικά να αναφέρω ότι θα τρέξουμε Σακχίρ, Μοντε Κάρλο, στον Μπακού, στο Σίλβερστον, Μόντζα, Σότσι και θα κλείσουμε με Τζέντα και τον αγώνα στο Αμπουντάμπι. Έτσι πάλι το φινάλε θα είναι εκεί. Έτσι. Η Φόρμουλα 3 ας πούμε έχει πάρει το ΣΠΑ που έχει αφήσει η Φόρμουλα 2, νομίζω έχει πάρει και την Αυστρία, το έχουν χωρίσει κάπως έτσι τέλος πάντων. Έτσι κι αλλιώς η Φόρμουλα 3 έκανε λιγότερους αγώνες, ταξιδεύει σε λιγότερα μέρη από τη Φόρμουλα 2, τώρα ταξιδεύουν και σε τελείως διαφορετικά. Φεύγοντας λοιπόν από αυτό, μεγάλες τεχνικές αλλαγές δεν έχουμε για να τις σχολιάσουμε. Η αλλαγή στη διάμετρο των ελαστικών από τα 13 ιντσών ελαστικά που είχαμε στα 18 έγινε πέρυσι με στόχο να προετοιμαστούν για τα φετινά της Φόρμουλα 1. Η Φόρμουλα 2 συνεχίζει έτσι φέτος. Η Φόρμουλα 1 θα κάνει τη μετάβαση στο 22 μαζί με όλες τις άλλες αλλαγές, οπότε και αυτό είναι κάτι γνωστό. Άρα το μεγάλο έτσι, talking point σε επίπεδο Φόρμουλα 2 είναι οι αλλαγές στο grid που είναι αρκετές γιατί και ο πρωταθλητής έφυγε όσο αναμενόταν. Ο Μίξ Σουμάχερ ανέβηκε στη Φόρμουλα 1 για τη Χάς. Αλλά έχουμε και πάρα πολλούς οδηγούς οι οποίοι κάνανε το step up από τη Φόρμουλα 3. Πέρα από τον πρωταθλητή ως Καρπιάστρη έχουμε και τον Τεό Πουρσέρ που έβγαλε μάτια προς το τέλος της σεζόν. Θα τα σχολιάσουμε σε λίγο. Γενικώς το grid, Κώστα, είναι δυνατό. Μπορούμε να πούμε δηλαδή ότι είναι μια καλή φουρνιά και η φετινή. Είναι δυνατόν. Να πω λίγο πριν για τις τεχνικές αλλαγές ότι υποτίθεται ότι έγινε κάποια αλλαγή στις γόμες με σκοπό να είναι λίγο πιο, να κρατάνε περισσότερο. Βέβαια
Αυτό είναι ένα παραμυθάκι που το έχουμε ακούσει 100 φορές. Δεν κρατάω ιδιαίτερα μεγάλες προσδοκίες για αυτό ότι θα είναι έτσι. Πάντως θα έπρεπε να είναι έτσι. Δηλαδή, πολλές φορές έχουμε δει ότι οι γόμες παρά είναι επιτηδευμένα ευάλωτες. Εντάξει, δεν βοηθούσε νομίζω κανένα αυτό το πράγμα. Μακάρι να έχουν πετύχει, να είναι ειλικρινείς και να έχουν πετύχει σε αυτό. Τώρα ναι, το Grid πιστεύω ότι είναι όσο ήταν και πέρυσι, ίσως και καλύτερο. Είναι δύσκολο να ξεχωρίσει φαβορί γενικώς. Υπάρχουν πάρα πολύ καλοί οδηγοί. Είναι σίγουρο ότι από αυτούς τους οδηγούς κάποιοι θα τελειώσουν την καριέρα τους στα μονοθέσια φέτος, όσο και αν ακούγεται κακό αυτό. Και επίσης θα είναι πολύ ενδιαφέρον να μπορούσε κάποιος να μπει στο μυαλό των πιτσιρικάδων και να δει τι κρύβεται πίσω, τι κρύβεται στους φόβους τους, σκεφτόμενοι ότι μπορεί να έχουν την τύχη του Elon. Δηλαδή, μια πολύ καλή χρονιά, μια εξαιρετική χρονιά, στις λεπτομέρειες να χάσουν τον τίτλο και να βρεθούν εκτός πλάνου Φόρμουλα 1. Τέτοιες περιπτώσεις υπάρχουν, γιατί πολύ απλά πλέον οι οδηγοί των ακαδημιών είναι πάρα πολλοί και οι θέσεις στη Φόρμουλα 1 είναι μάλλον δυσέβρετες το 2022. Δηλαδή, δεν μπορώ να φανταστώ εύκολα σενάρια στη Renault, στη Red Bull, στη Ferrari και στους δορυφόρους Ferrari. Ίσως εκεί τα πράγματα ίσως και να είναι κάπως διαφορετικά, αλλά πάλι είναι δύσκολο. Είναι μια πολύ δύσκολη μετάβαση και καλή χρονιά να κάνεις. Όντως, γιατί κάποτε, όχι πριν από πολλά χρόνια, αλλά σίγουρα εκεί μετά το 2008, 9, 10, 11, είχαμε μια νομβρία. Ψάχναμε δυνατούς οδηγούς να έρθουν από τις μικρές κατηγορίες. Οι ομάδες δεν είχαν πάρει τόσο ζεστά το κομμάτι του να έχουν ένα academy, εκτός από τη Red Bull φυσικά, η οποία πρωτοστατεί σε αυτό το τομέα και στην ουσία αυτή έχτισε το μοντέλο όπως είναι τώρα σε αυτό το επίπεδο. Ενώ πλέον έχουμε πλεόνασμα, να το πω έτσι. Και αυτό προφανώς οδηγεί σε περιπτώσεις, όπως είπες και εσύ, του Καλού Μάιλο, το οποίος για μένα ήταν πολύ κρίμα που δεν βρέθηκε τουλάχιστον στη θέση του Giovinazzi στην Αλφα Ρωμαίο, με δεδομένο ότι η Haas θα πήγαινε για τα λεφτά και τη φήμη του Σουμάχερ, οπότε Μαζέπιν και ο Σουμάχερ ήταν το λογικό δίδυμο. Αλλά ότι ο Giovinazzi στην ουσία έχει καπαρώσει μια θέση που θα μπορούσε κάλλιστα να έχει πάει στον Κάλουμ, είναι λίγο. Εντάξει. Εκεί ο Φρεντ Βασέρ μάλλον ο Φρεντ Βασέρ δεν είχε λόγο σε αυτό. Εκτός και αν δεν τον έχω για χαζό. Δηλαδή. Όχι, μα ίσα είναι υπέρ των πιτσιρικάδων και του νέου ταλέντου και είναι και πολύ σκληρός. Δηλαδή, κάποιος, αν ήταν 100% απόφαση του να δώσει άλλη μια χρονιά στο Giovinazzi, δεν νομίζω ότι θα το έκανε. Σε μαγαζί που έχει το πρώτο και το τελευταίο λόγο. Ναι, μάλλον άνωθεν ήταν η απόφαση. Ναι. Οπότε ξεκινάμε, μιας και αναφερθήκαμε στη Ferrari και στο όλο τους πακέτο, πάμε στην Πρέμα, Ιταλική ομάδα φυσικά, πρωταθλήτρια πέρυσι και σε ομάδες και σε οδηγούς. Φυσικά ο Μίξ Σουμάχερ οδηγούσε για την Πρέμα και έγινε πρωταθλητής με αυτήν. Φέτος συνεχίζουν με τον Ρόμπερτ Σβάρτσμαν, που ανήκει φυσικά στο Ferrari Driver Academy, και έρχεται και ο πρωταθλητής μας, το νέο αίμα των Αυστραλών οδηγών, ο Όσκαρ Πιάστρι, ως πρωταθλητής Φόρμουλα 3, δεν θα πω πλαισιώσει γιατί είναι λάθος, γιατί θα ήταν σαν να είναι το νούμερο 2, να συνεργαστεί με τον Ρώσο. Ναι, να γίνει απλά teammate του Ρώσου. Ναι. Ίσως το πιο δυνατό δίδυμο του Grid. Νομίζω σε αυτό που μπορούμε να συμφωνήσουμε. Ναι, νομίζω ναι. Νομίζω ναι. Πες μου, ναι. Αν μπορείς, έχει διαφορετικό προφίλ, αλλά αν μπορείς να το συγκρίνεις με κάποιον, είναι με τις Virtuosi. Αλλά ναι, είναι κλασική κατάσταση Πρέμα. Στην Πρέμα δεν επιλέγεις να πας, Πρέμα σε επιλέγει. Και ο Πιάστρι ήταν ο τυχερός που επιλέχθηκε να είναι ο ρούκι. Πάντα έτσι δουλεύουν, δηλαδή με έναν πιο έμπειρο και έναν πιο ρούκι. Σπάνια βγαίνουν από αυτόν τον κανόνα, γιατί προφανώς εξυπηρετεί πολύ καλά. Εντάξει, δεν μπορείς να πεις πολλά πράγματα για τον Σβάρτσμαν. Η χρονιά του πέρυσι ήταν όσο καλή μπορεί να είναι ενός ρούκι. Ήταν, θα έλεγα, αν ο πρωταθλητής πήρε 10 στα 10, αυτός πήρε 8,5 με 9, έτσι. Δεν μπορείς να έχεις προσδοκία να είναι 100% σταθερός κάποιος ρούκι. Μερικές φορές αυτό αρκεί για να πρωταθλητής, μερικές όχι. Πέρυσι μια πολύ καλή φουρνιά, οπότε δεν αρκούσε.
αλλά σίγουρα έδειξε ότι δεν του λείπει τίποτα. Δηλαδή και σε Φόρμουλα 1 τον έβαζε απευθείας, μια χαρά θα πήγαινε. Οπότε ναι, το θέμα εδώ πέρα πλέον αρχίζει και έχει να κάνει με τη διαχείριση της πίεσης, της προσδοκίας, όλα αυτά, ότι πρέπει να κάνει leader μια κατάσταση τώρα, και αυτό πάντα είναι διαφορετικό από το να είσαι αυτός που εκπλήσει, αν θέλεις. Αλλά δεν νομίζω ότι τέτοιοι άνθρωποι που έχουν πάρει 100 πρωταθλήματα σε μικρές κατηγορίες έχουν τέτοιο θέμα. Το ξέρουν ότι έρχεται και μπορεί να διαχειριστούν εύκολα. Ο Πιάστρι είναι μια ενδιαφέρουσα προσωπικότητα. Πολύ ευχάριστος, πολύ επικοινωνιακός. Σίγουρα θα γίνει πολύ καλός επαγγελματίας οδηγός, δεν υπάρχει αμφιβολία γι' αυτό. Τώρα, αν καταφέρει μέσα σε αυτά τα 2 χρόνια που θα έχει το παράθυρο της ευκαιρίας να βρει το δρόμο για τη Φόρμουλα 1, να κάνει τις επιτυχίες πρώτον και δεύτερον να βρει την ευκαιρία να γραπωθεί για να μπει, remains to be seen. Αλλά γενικά είναι πάρα πολύ καλός οδηγός και με το σωστό άτομο. Δεν μπορώ να το φανταστώ δηλαδή αυτόν τον οδηγό να πνίγεται στο άγχος και να έχει την εσωστρέφεια ενός Armstrong ή οτιδήποτε. Νομίζω ότι είναι άλλη πάστα και δεν φαίνεται πολύ on top του πράγματος. Για τον Πιάστρι κιόλας με εντυπωσιάζει και το γεγονός ότι είναι πραγματικά κάτω από το mentorship του Webber, του συμπατριώτη του. Πολύ στενή επαφή και με τον έτερο Αυστραλό και νυν οδηγό Ντάνιελ Ρικιάρντο. Γενικά έχει τη σωστή παρέα. Έχει τους σωστούς ανθρώπους γύρω του που τον έχουν πιστέψει. Και είναι πολύ σημαντικό γιατί οι Αυστραλοί είναι και λίγο σοβινιστές στα αθλητικά και αγωνιστικά τους. Down under και είμαστε περήφανοι για το τι εκπροσωπούμε και οι Νεοζηλανδοί το έχουν πολύ αυτό. Γιατί στην ουσία κάνουν το μεγαλύτερο ταξίδι από όλους για να φτάσουν στη μέκα του motorsport. Και το αγαπούν πολύ και φαίνεται ότι ο Πιάστρι έχει όντως πολύ ωραίο mentality και νομίζω ότι σε αυτό οφείλεται μάλλον και στο γεγονός ότι και ο Webber πρέπει να το έχει εμφυσίσει τις σωστές οδηγικές τέλος πάντων αξίες, για να το πούμε έτσι, γιατί πρέπει να το έχει και λίγο μέσα σου σαν άνθρωπος. Για τον Schwarzman θα συμφωνήσω, εντάξει. Απλά για τον Schwarzman δεν ξέρω αν θα ήταν δίκαιο να πούμε ότι κάτι λιγότερο από πρωτάθλημα θα ήταν αποτυχία. Δηλαδή, αν μήπως και να έρθει δεύτερος πάλι, θα είναι πρόβλημα για την καριέρα και για τις προσδοκίες που έχουμε από αυτόν. Δηλαδή, δεν ξέρω αν περιμένουμε όντως τίτλο. Κοίταξε, γενικά μιλώντας, το να οδηγείς δεύτερο σε μια πολύ δυνατή χρονιά δεν είναι καμία ντροπή. Αλλά βλέπουμε πώς λειτουργούν τα πράγματα, έτσι. Το αν θα έχει ευκαιρίες, δεν νομίζω ότι έχει να κάνει με την πρώτη-δεύτερη θέση κατά ανάγκη, αλλά με το τι πακέτο θα έχει από πίσω και ποια διάθεση θα δείξει η Ferrari και η SMP που είναι από πίσω. Μπορεί να έχουν όλη την καλή διάθεση και να είναι και πρωταθλητής και να μην βρεθούν θέσεις. Είναι τόσο απλό. Όντως. Να πω για το. Ναι, εντάξει. Ναι, τα πράγματα με τη Φόρμουλα 1 είναι περίεργα. Δυστυχώς οι ομάδες είναι λίγες, έχουν commercial engagements με διάφορους και αυτά ορίζουν λίγο τα πράγματα. Αλλά επιμένω, δηλαδή η φετινή, αυτός που θα μιλήσουμε ότι είναι φαβορί για την χρονιά, ούτως ή άλλως ήταν έτοιμοι οδηγοί περισσότεροι από αυτούς για τη Φόρμουλα 1. Δεν υπάρχει αμφιβολία γι' αυτό. Δεν μπορείς να πεις ότι δεν είναι ο Ζου έτοιμος ή ο Σβάτσμαν. Θα είναι ο Λούγκαρ. Θα είναι μάλλον αστείο να το πεις. Συμφωνώ. Προχωράμε. Πάμε. Να πω για τον Πιάστρι λίγο ότι και ο Μιτς Εύανς είχε αυτό το παρεάκι, ας πούμε, ειδικά του Webber, όχι του Ρικιάρντο, δεν ήταν στα πράγματα τότε, αλλά δεν του έφτασε. Παρ' όλα αυτά, ο Μιτς Εύανς έγινε ένας πολύ καλός επαγγελματίας οδηγός. Καλά, στη Φόρμουλα 1. Νομίζω ότι ο Πιάστρι είναι άλλη πάστα ούτως ή άλλως. Ναι. Σας μην αρχίσουμε αυτή την γνωστή πηγή διαφωνιών. Ναι, εντάξει. Αλλά τέλος πάντων, μπορούμε να συμφωνήσουμε ότι και στη Φόρμουλα 1 πληρώνεται αν είναι επαγγελματίας οδηγός. Πάντως είναι άλλη πάστα. Και το λέω γιατί πέρυσι έφαγε πάρα πολύ. Δεν μπορώ από τη σωστή λέξη που στο μυαλό μου. Έφαγε πάρα πολύ, είχε πολλά προβλήματα αξιοπιστίας με το αυτοκίνητό του. Παρ' όλα αυτά δεν λύγησε ποτέ. Και αυτό είναι κάτι που χρειάζεται να το έχεις. Πάμε τώρα λοιπόν στην Uni ή UNI, για να το πούμε πιο σωστά, έτσι που το λένε οι Άγγλοι βιρτουόζοι. Guan Yu Zhou, ο αγαπημένος μου, το πουλέν μου. Έχω μια δυναμία στον Ζου. Μπορεί επειδή είναι ο μοναδικός οδηγός δηλαδή που έχει. Και ποιος δεν του έχει. Ναι, εγώ του έχω και προσωπικά γιατί έχω στείλει για συνέντευξη στο μισό grid και ο μοναδικός που έκανε τον κόπο να απαντήσει ήταν ο Ζου. Μάλλον όχι τυχαία.
Ναι, πολύ πιθανά να κλείσαμε πάντως, γιατί γενικώς είναι αρκετά ανοιχτή σε αυτά τα πράγματα. Κι όμως, άμα σου πω, θα σου πω μετά off the record, άμα έχουμε χρόνο, σε ποιους έστειλα και τι απαντήσεις δεν πήρα. Λοιπόν, δεν είναι επαγγελματικό να πω γι' αυτό. Λοιπόν, και Φέλιπε Ντρούγκοβιτς. Ναι, κατάλαβα. Φέλιπε Ντρούγκοβιτς, Βραζιλιάνος, η μοναδική έτσι λατινοαμερικάνικη εκπροσώπηση σε επίπεδο έτσι τόσο υψηλό. Νομίζω όχι και ο Ντελεντά είναι... όχι ο Πετεκόφ. Όχι ο Πέτεκοφ. Ναι. Λοιπόν, ένας από τους δύο. Ο Ζου παραμένει στην ομάδα. Ο Ντρούγκοβιτς έκανε το step up από την MP Motorsport. Ωραίο δίδυμο κι αυτό. Δυνατό, έχει προοπτική. Είναι πάρα πολύ δυνατό. Είναι πάρα πολύ δυνατό. Καταρχήν, λέμε για το Unity. Το Unity το έχουν ερωτήσει πολύ τι σημαίνει. Κανείς δεν λέει τι σημαίνει. Ναι, όντως. Παραμένει ένα μυστήριο. Ποιος ξέρει. Δεν υπάρχει εταιρεία τέτοια. Το λογότυπο είναι άντεγια. Κανείς δεν ξέρει. Τέλος πάντων, με τα ασιατικά λεφτά πάντα υπάρχει ένα πέπλο μυστηρίο. Οπότε ας μην χάσουμε και αυτά τα πράγματα. Ο Ζου. Εντάξει, είναι ο πιο συναρπαστικός οδηγός σε μάχες. Έτσι. Τα πράγματα που κάνει, που προσπερνάει από οπουδήποτε, οποτεδήποτε, είναι χάρμα ιδέστε. Πιστεύω ότι πέρυσι ήταν άτυχος γενικώς. Και όταν λέω άτυχος δεν εννοώ πράγματα που είναι στον έλεγχό σου. Δηλαδή, θα μπορεί να χτυπήσει μια μπρος πτέρυγα όταν κάνεις μάχη με τον άλλον, ενώ σου μάχη δεν το έκανε. Άρα αυτό δεν μπορεί να το θεωρήσει ατυχία. Αλλά όταν, ας πούμε, ένας αγώνας που είσαι πρώτος παίρνει ένα safety car και αυτό είναι ατυχία, ας πούμε. Έτσι, αν χαλάσει κάτι στο αυτοκίνητό σου, και αυτό είναι ατυχία που είναι εκτός ελέγχου σου. Εκτός αν το έχεις κοπανίσει σε 100 κέρες, ας πούμε, έτσι. Οπότε, από αυτήν την άποψη πήρε λιγότερα από ό,τι μπορούσε. Είναι ένας καλός οδηγός, σίγουρα. Αν τα πράγματα πάνε καλά, θα πάρει πρωτάθλημα 100%. Και επίσης ένας Κινέζος. Να τον προτιμήσει κάπου προς το παρόν, αλλά παρόλα αυτά παραμένει ένα δυνατό χαρτί. Και τέλος πάντων το αξίζει, ρε παιδί μου. Δηλαδή έχει το πακέτο, έρχεται και κλείνει. Όπως έκλεισε με τον Τσουνόντα, που είναι Ιάπωνας, αλλά παρόλα αυτά είναι και ένας εξαιρετικός οδηγός. Οπότε, όλα καλά. Ο Ντρούγκοβιτς ήταν η τεράστια έκπληξη πέρυσι. Ίσως φταίμε εμείς που τον θεωρούσαμε έκπληξη, γιατί ο άνθρωπος στη Φόρμουλα 3 ήταν εκπληκτικός. Έκανε μια κακή χρονιά, γιατί προφανώς δεν έχει τα λεφτά. Η οικογένειά του έχει ανταλλακτικά, νομίζω, στη Βραζιλία. Έχουν κάποια λεφτά, αλλά δεν αρκούν αυτά για να βρεις μια καλή ομάδα. Οι καλές ομάδες, όπως είπα, δεν επιλέγουν τους οδηγούς. Επιλέγουν τους οδηγούς. Άρα έπρεπε να περάσει από αυτό το μαρτύριο. Παρ' όλα αυτά, πέρυσι με την MP που δεν τη λες κορυφαία ομάδα, έβγαλε μάτια. Φέτος νομίζω θα έχει τα εργαλεία και έχει το mentality να κάνει πράγματα. Αν θα το φτάσουν, νομίζω ότι αυτοί που κερδίζουν πρωταθλήματα δεν τα κερδίζουν τυχαία. Έτσι, αυτοί που είναι serial champions. Οπότε ας το κρατήσουμε αυτό λίγο στο μυαλό μας. Σίγουρα το καλό με την Virtuoso είναι ότι μπορεί να έχει δύο καλά αυτοκίνητα. Που δεν μπορεί να το πεις για όλο τον grid. Αλλά αυτοί το είχαν, το δείξαν και πέρυσι, άλλωστε. Και είναι και άλλη μια περίπτωση ομάδας που έχει δύο οδηγούς οι οποίοι δεν έχουν την ίδια... δεν είναι υπό την ίδια σκέπη, αν θες. Δηλαδή και η Πρέμα έχει έναν από τη Ferrari και έναν από την Alpine. Και στην περίπτωση της Virtuosi έχουμε έναν από την Alpine και ένα λίγο free agent στην ουσία. Εντάξει, δεν είναι... ο Ντρούγκοβιτς δεν έχει κάποια... Όχι, free agent, κανονικά. Αυτό, δεν έχει συμβόλαιο. Επειδή τυχαίνει να παρακολουθώ στο Twitter κάποιους Βραζιλιάνους δημοσιογράφους, μου κάνει εντύπωση πόσο πάντα, εντάξει, οι Σαλατίνοι πάντα είναι ενθουσιασμένοι με τους δικούς τους και αρκετά, ας πούμε, υποστηρικτικοί στους δημοσιογραφιστές, απλά υποστηρικτικοί. Αλλά φέτος με τον Ντρούγκοβιτς και τον Πέτεκοφ παίρνει την αίσθηση ότι περιμένουν πάρα πολλά πράγματα. Και είπες προηγουμένως για το ταξίδι το μεγάλο. Η αλήθεια είναι ότι και οι Λατίνοι και από την Οκεανία και οι Ιάπωνες ή οι Ασιάτες γενικότερα κάνουν τεράστιο ταξίδι για να έρθουν στην Ευρώπη. Έτσι είναι δύσκολη η προσαρμογή τους. Δηλαδή, προφανώς τους κρίνεις από τη δεύτερη και την τρίτη χρονιά, γιατί έρχονται μικρά παιδιά και δεν μπορούν να μιλήσουν τη γλώσσα. Υπάρχουν καταστάσεις λίγο περίεργες. Και με ξεκάνει παλιότερα, προφανώς το ίδιο. Αλλά ειδικά για μερικούς, όπως οι Βραζιλιάνοι και οι Αυστραλοί, αφήνουν πίσω τους συνήθως πολύ καλές προσφορές να μείνουν στη χώρα τους και να έχουν επαγγελματικά συμβόλαια στα πρωταθλήματα εκεί πέρα, που κυρίως είναι touring. Η εύκολη λύση για αυτούς θα ήταν να πάρουν τέτοια συμβόλαια. Δηλαδή, ουσιαστικά κάνεις την τύχη σου. Παίρνουν πολύ καλά λεφτά.
Και αυτοί δεν το κάνουν. Πολλές φορές βάζουν τα λεφτά της οικογένειάς τους. Αυτό δείχνει ένα μέταλλο που πολλές φορές βλέπεις ότι οδηγεί και σε μια καλή καριέρα. Και έχουν και πλέον εκλείπει και η εκπροσώπησή τους. Δηλαδή, με εξαίρεση. Εντάξει, δεν είναι Νοτιοαμερικάνοι ή Μεξικανοί, είναι Κεντρικής Αμερικής. Αλλά ο μοναδικός που μας έχει μείνει είναι ο Πέρεθ. Θέλω να πω. Εντάξει, εκεί υπήρχε μια ανομαλία λόγω του Τελμεξ ούτως ή άλλως. Δηλαδή, Ναι, υπήρχε ο Πατερούλης που έφερνε κόσμο. Και ακόμη φέρνει κόσμο. Υπάρχουν στα κάρτα οδηγοί από εκεί πέρα. Οπότε, ναι, είχε σταματήσει για ένα διάστημα, αλλά ξαναξεκίνησε. Και η κατάσταση της οικονομίας, ειδικά της Βραζιλίας, είναι σε κάκιστη κατάσταση. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται και για τα οικονομικά των ανθρώπων που οι επιχειρήσεις τους, ας πούμε, τροφοδοτούν, είναι στη Βραζιλία και τροφοδοτούν, παύλα, χορηγούν τις καριέρες αυτών των παιδιών. Και γι' αυτό, ενδεχομένως και για τον Ντρούγκοβιτς που είναι και ένας free agent, άρα δεν μπορεί και να ελπίζει και να προσβλέπει σε μια προώθηση, ας πούμε, και από την ομάδα του ή σε έναν έτσι ρόλο στη Φόρμουλα 1, έστω και δοκιμαστικό ή οτιδήποτε, όπως είναι του Άιλοτ φέτος στη Ferrari, είναι ακόμα μεγαλύτερο το κίνητρο. Πάντως ο Ζου, η αίσθηση που πήρα εγώ πέρυσι μιλώντας μαζί του και ακόμα δεν είχε κερδίσει, δεν είχε πάρει την νίκη στο Σότσι, είχε χάσει όμως κάποιες πολύ σημαντικές ευκαιρίες και οι περισσότερες εξ αυτών ήταν εκτός του χεριού του, δηλαδή δεν έκανε εκείνος βλακεία στην πίστα, κάτι συνέβη ή του συνέβη και κάποιες εγκαταλείψεις. Ήταν ότι η Αλπίν, η Ρενό τότε, του είχε δώσει να καταλάβει ότι αν αποδώσεις, εμείς εδώ είμαστε. Και επειδή είπες πριν για τις κενές θέσεις και τα λοιπά, ο Κον δεν έχει συμβόλαιο για το 22. Ναι. Και ο Αλόνσο μεν έχει, αλλά εντάξει, κάτσε να δούμε και πώς θα πάει αυτό φέτος. Οπότε η Αλπίν είναι μια καλή περίπτωση, αλλά δεν είναι μόνο ο Ζου. Θα πούμε σε λίγο και ποιος άλλος είναι. Πιο κάτω είναι αυτός, είναι στην Art. Θα τον αναφέρουμε. Πάμε λοιπόν. Θες να πεις κάτι άλλο για την Virtuoso ή κάτι να ολοκληρώσεις? Όχι, αλλά να πιαστώ λίγο από αυτό που είπες ότι υπήρχαν προβλήματα στο Ζου που ήταν εκτός ελέγχου. Να πω το εξής, ότι από το διήμερο, τις δοκιμές που γίνανε την προηγούμενη εβδομάδα, δεν ήταν. Συμπεράσματα 0, κυριολεκτικά 0. Όταν βλέπεις το Σαμάι, ας πούμε, έκτο, δεν μπορείς να πάρεις κάτι συμπέρασμα, είναι ξεκάθαρο αυτό. Ένα όμως συμπέρασμα ήταν ότι δείχνει, γιατί η δημοσιογραφική κάλυψη ήταν κάπως φτωχή, δείχνει να μην αντιμετώπισαν προβλήματα αξιοπιστίας, που πέρυσι υπήρχαν αρκετά. Ναι. Το κρατάμε αυτό, γιατί ήταν και σε ζεστό περιβάλλον, δηλαδή ξέρεις, ήταν σε ένα εχθρικό περιβάλλον. Ελπίζω να είναι έτσι, γιατί είναι κρίμα. Δηλαδή, σε αυτό το επίπεδο είναι κρίμα να έχεις προβλήματα αξιοπιστίας. Πραγματικά. Πάμε Κάρλιν. Η βρετανική ομάδα έχει έναν Βρετανό, έχει τον Dan Ticktum και τον οδηγό που βρίσκεται υπό τη σκέπη της Red Bull, τον Γεχάντα Ρούβαλα, τον Ινδό. Δεν ξέρω πώς θα του σχολιάσω αυτή την ομάδα τώρα. Καταρχάς είναι η ομάδα που θα έχει δύο διαφορετικά livery, έτσι. Ένα για τον Ταρούβαλα και ένα για τον Ticktum. Ναι. Καλά, εντάξει. Ο Νταν λίγο δύσκολο να ξαναβάλει Red Bull Colors, ας πούμε. Όχι. Νομίζω ούτε να τους βλέπει. Και ούτε να τον βλέπουν, ίσως. Δεν ξέρω αν είδες αυτό που είπε ο Πέρες στο Beyond the Grid, το επεισόδιο που είπε ότι είχα πάει το 2007, λέγε ένα δοκιμαστικό. Μήπως με πάρει η Red Bull. Τέτοιες ιστορίες με τη Red Bull. Καλά. Αλλήμονο. Και λέει... Έχω και καλύτερες ιστορίες, Δημήτρη. Κάποτε ένας μπαμπάς οδηγού, ο οποίος αυτή τη στιγμή κάνει το DJ στην Ήπειδα, είχε στείλει άλλους της γενιάς του YouTube σε άλλη πίστα. Εν τω μεταξύ, ξέρω ποιον λες, αλλά δεν ξέρω αν αυτοί που μας ακούνε καταλαβαίνουν ποιον λες. Αλκερσουάρη. Ο μπαμπάς Αλκερσουάρη διοργάνωνε ένα πρωτάθλημα που μετέπειτα έγινε το World Series Μπαρενό. Είχε πολύ καλές προνομιακές σχέσεις με τη Red Bull από πάντα. Ο γιος του ουσιαστικά θεωρούταν πάντα δεδομένο ότι θα γίνει ένας junior, έγινε junior και έφτασε εκεί που έφτασε. Αλλά όταν είχε ζητήσει η Red Bull, γιατί πάντα τα τεστ της Red Bull γίνονται με άκρα μυστικότητα. Αυτά τα τεστ επιλογής δεν γίνονται. Δηλαδή όταν τους βάζεις σε ομάδες πλέον και πας για winter testing, είναι πλέον αργά. Έχεις υπογράψει 20 ετές συμβόλαιο, 15 ετές, οτιδήποτε, ας πούμε, και OK, it's on the way.
Γίνονται σε χαζές πίστες της Ιταλίας ή της Ισπανίας, όπου έρχεται υποδομή που σου φεύγει το σαγόνι και έρχονται από σκάουτερς συγκεκριμένα παιδιά κάτω από άκρα μυστικότητα, μπλα. Εκεί πέρα λοιπόν φρόντισε να στείλει κάποιους άλλους και προφανώς αυτοί οι άλλοι ποτέ δεν είχαν την ευκαιρία τους. Και αυτό είναι κάτι πολύ normal στο Red Bull. Μπορεί να σου πω και ότι ο Μάρκο μπορεί να γέλασε. Πάντως η ιστορία με τον Πέρεθ. Αλλά ναι, είδες που έλεγε μετά θα σε κερδίσουμε, του έλεγε. Αυτά κάνει ο Μάρκο. Ναι, είναι λίγο. Ναι. Δεν μπορώ να πω τη λέξη γιατί το πρέπει να το βάλουμε explicit μετά το επεισόδιο και χάνουμε προβολές έτσι. Ναι. Χάνουμε ηλικιακά groups. Ναι, η ιστορία τέλος πάντων για αυτούς που δεν έχουν ακούσει με τον Πέρεθ είναι ότι πήγαινε κάτι δοκιμαστικό το 7, δεν καθόταν καλά στο μονοθέσιο, δεν μπορούσε να βρει ρυθμό και με το που γύρισε του λέει ο Μάρκο σήκω φύγε, δεν κάνεις. Και έκτοτε, ναι. Και τώρα μετά από 14 χρόνια τον ψάχνανε να τον υπογράψουν γιατί ο άλμπομ δεν του βγήκε. Anyway, τίκτουν τα ρούβαλα. Ακούω. Εντάξει, νομίζω θα πάνε καλά, αλλά όχι να χτυπήσουν πρωτάθλημα. Το πρόβλημα με τον TikTok δεν είναι ποτέ η ταχύτητά του. Ήταν εκπληκτικά γρήγορος και αυτό και βρέθηκε στη Red Bull κάποτε. Το πρόβλημά του είναι στο κεφάλι του, δεν είναι κάτι παραπάνω. Είναι ανώριμος. Το οποίο, εντάξει, δεν είναι και κακό. Μιλάμε για μικρά παιδιά, αλλά δυστυχώς σε αυτή την κατάσταση υπάρχουν πολλά ταλαντούχα παιδιά και κάποια είναι πιο όρημα, οπότε αυτό είναι πρόβλημα. Νομίζω ότι πέρυσι με την Dams έκανε πράγματα που ήταν αξιοσημείωτα γιατί ήταν και ρούκι. Δεν τον πιστεύω ότι όλη τη χρονιά θα μείνει σοβαρός, δεν θα λυγίσει την πίεση και όλα αυτά. Μπορεί να διαψευστούμε, έτσι. Μπορεί να κάνει το step up. Γιατί όλα αυτά τα παιδιά κάποια στιγμή οριμάζουν. Τη στιγμή δεν ξέρεις. Είναι πολύ καλό για κάποιον που αναγκάζεται να τα πληρώσει και να τον εκπροσωπήσουν να είναι ήδη όρημα ή τουλάχιστον να συμπεριφέρονται όρημα και ας είναι ανώρημα. Αλλά δεν μπορείς να ορίσεις πότε θα γυρίσει αυτό ο διακόπτης στον εγκέφαλο. Μπορεί λοιπόν να γυρίσει στο TikTok, να κάνει μια εκθαμβωτική χρονιά και να πάρει πρωτάθλημα. Δεν μπορεί να το αποκλείσεις. Απλά είναι μάλλον οι πιθανότητες εναντίον του. Ο Νταρούβαλα δεν είναι καλός οδηγός. Δεν είναι καλός. Μια χαρά είναι, αλλά δεν είναι κορυφαίος οδηγός. Παρ' όλα αυτά έχει την καλύτερη ομάδα από πίσω του. Την καλύτερη ομάδα εννοώ driver coaches. Mm-hmm. Έχουν δουλέψει πάρα πολύ και αυτό φαίνεται. Είναι αρκετά polished οδηγός, αλλά είναι μέχρι εκεί. Το μέχρι εκεί είναι καλό, αλλά όχι top. Δεν είναι Σβάτσμαν. Ναι, δεν είναι Ζου, δεν είναι Πιάστρι κτλ. Ναι, εντάξει. Και εγώ δεν έχω καν σχόλιο για την Κάρλιν. Δηλαδή είναι από τις ομάδες που δεν μου βγάζουν κάτι θετικό ή αρνητικό. Απλά θα τους δούμε να τρέχουν. Ενδεχομένως θα πάρει και κάποια νίκη ένας από τους δύο. Το σίγουρο, Δημήτρη, είναι ότι το αυτοκίνητο θα είναι ικανό να πάρει νίκες. Η Κάρλιν είναι αυτή. Όταν έχει αρκετά λεφτά, και εδώ σε αυτήν την περίπτωση προφανώς και έχει, θα σου δώσει ένα αυτοκίνητο που μπορεί να κάνει πράγματα. Αλλά από εκεί και πέρα είναι θέμα οδηγών. Λοιπόν, high-tech Grand Prix. Μια πολύ ενδιαφέρουσα περίπτωση. Πολύ ενδιαφέρουσα περίπτωση. All Red Bull lineup. Liam Lawson, Νεοζηλανδός. Yuri Vips, Εσθονός. Yuri Vips στην πρώτη του πλήρη σεζόν, γιατί έκανε και κάποιους αγώνες πέρυσι. Liam Lawson, το hottest prospect που έχει ενδεχομένως η Red Bull αυτή τη στιγμή στις μικρές κατηγορίες. Next to Vips στην ουσία, δηλαδή αυτοί οι δύο είναι τα πολύ καλά ονόματα που έχουν εκεί κάτω. Νομίζω θα φάει ο ένας τα μάτια του άλλου, δηλαδή κάπου στην πορεία θα τους δούμε ίσως και να χτυπάνε, δηλαδή έχω αυτή την αίσθηση. Τόσο ανταγωνιστική λοιπόν, θα είναι. Όταν βλέπω το Vips, έχω ευχάριστες αναμνήσεις, γιατί θυμάμαι τους αγώνες που έκανα στο Κοσμοτέ πέρυσι, που είχα τη χαρά να κάνω. Ναι. Που λέγαμε στον αέρα που κάπου, ξέρεις, λίγο το πράγμα παραέγινε, θα έλεγα μη επαγγελματικό, είχε φτάσει τον άλλον Red Bull, τον Ιάπωνα, who shall remain nameless, και λες τώρα θα τον περάσει γιατί ο καημένος ο Ιάπωνας έπαιζε το πρωτάθλημα στο Μουτζέλο. Και είχα πει στον αέρα ότι όχι απλά θα τον περάσει, θα του δώσει και μία για να τον θυμάται. Και αυτό ακριβώς έκανε. Ο Vips είναι παλιάς κοπής, αν μπορείς να το πεις οδηγός. Είναι από αυτούς τους βόρειους που δεν καταλαβαίνουν πολλά.
Ό,τι και να κάνει ο Λόσον, όσο γρήγορος και να είναι, ακόμη και αν τον περάσει στην αρχή, δεν νομίζω ότι ο Βίμπς θα λυγίσει. Πέρυσι ήταν εξαιρετικά άτυχος γιατί το πρόγραμμα του ακυρώθηκε λόγω COVID. Ήταν να τρέξει στην Ιαπωνία. Τον πετάξανε σε μια τρίτο-τέταρτη ομάδα σε ένα πρωτάθλημα, το Regional, τέλος πάντων, το οποίο ήταν ίσα-ίσα για να τον βάλουν να κάνει κάτι. Και τον πετάξαν ξαφνικά στη Φόρμουλα 2, που δεν είχε κάνει χιλιόμετρο δοκιμών. Χιλιόμετρο. Και μέσα σε 2 αγώνες ήταν εκεί πέρα. Αυτός λοιπόν νομίζω ότι το έχει για να είναι διεκδικητής. Το ερώτημα είναι εάν η Hightech το έχει. Και γιατί το λέω αυτό. Η Hightech στήθηκε πέρυσι από το 0. Ουσιαστικά βρέθηκαν 12 άτομα, τους δώσαν 2 αυτοκίνητα Γενάρη μήνα και τους ζητήσανε να χτίσουν ομάδα. Είχαν λίγο παραπάνω χρόνο λόγω COVID, αλλά μιλάμε για ένα πράγμα το οποίο ήταν ασύνδετο, έτσι. Το μόνο που τους κρατούσε ήταν τα πολλά λεφτά του Μαζέπιν και το γεγονός ότι είχαν δίπλα τον Κιώτο, ο οποίος έκανε τη χαμαλοδουλειά, όπως καταλαβαίνουν όλοι. Δηλαδή, ο Κιώτο δεν είχε κανένα προορισμό παρά να κάνει δοκιμές στα setup, γιατί τα session της Φόρμουλα 2 είναι πάρα πολύ μικρά, πάρα πολύ πιεστικά. Όποτε του βγαίνει του Κιώτο, αλλά μόλις πλησιάζει ο Μαζέπιν, φυσικά άνοιγε στην άκρη εκτός του πάλι του Μουτζέλο που καταφέραν και τρακάρανε λόγω Μαζέπιν, φυσικά. Αλλά τέλος πάντων, πέρυσι τα λεφτά δεν ήταν πρόβλημα για τη Hightech. Κανένα πρόβλημα. Φέτος με τη Red Bull, καταρχήν είναι εντυπωσιακό ότι η Red Bull έκανε τόσο μεγάλο buy-in στο concept της Φόρμουλα 2. Η Red Bull ήταν πάντα μέρος της Φόρμουλα 2. Κάποια στιγμή όμως ο Μάρκο με τον Μισελ είχαν τσακωθεί απίστευτα και σηκώθηκε και έφυγε και δεν κοίταξε πίσω του. Τώρα πλέον βλέπεις ότι έχουν 3 οδηγούς και μια ομάδα. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει. Είμαι σίγουρος ότι θα πετάξουν ό,τι resources έχουν πάνω στη Hightech. Δεν είμαι σίγουρος αν θα κρατήσουν τις πετυχημένες περσινές ισορροπίες στο προσωπικό. Γιατί μιλάμε για ομάδες που είναι μικρές οικογένειες. Έτσι. Μιλάμε για 12, 15, άντε 20 άτομα αν βάλεις και περιστασιακό προσωπικό. Δεν είναι εύκολο αν φέρει 2-3 δικούς του πράγματα να μείνουν αρμονικά. Αν μείνουν όμως και αν δουλέψουν σε σωστή κατεύθυνση, τότε δεν βλέπω λόγο να μην μπει ο Βίμπς σφίνα στους αυτούς που θεωρούμε πρώτα φαβορί. Γιατί είναι πραγματικά καλός. Πάντα βάζεις, όταν αναφέρεις στις ομάδες και τις σχολιάζουμε τώρα, βάζεις πάντα το παράδογο τα ομάδας. Εντάξει, προφανώς καταλαβαίνουμε ότι ένα outfit όπως είναι η Πρέμα, ας πούμε, που είναι και το πιο αναγνωρίσιμο ενδεχομένως τα τελευταία χρόνια, η Art που είναι και επίσης μια μεγάλη δύναμη. Η Hightech παρόλα αυτά, όπως ανέφερες και εσύ, ήταν μια ομάδα που στην ουσία ζούσε πέρυσι λόγω Μαζέπιν, Μπομπά και Γιου ενώντας, και τώρα ζει λόγω Red Bull. Αλλά λες πάλι ότι είναι μια ομάδα που μπορεί να φέρει νίκη. Γιατί? Δηλαδή, πού το βασίζεις? Στο ότι είναι τόσο καλοί αυτοί οι δύο και είναι τόσο πολύ το κεφάλαιο που έχει ρίξει η Red Bull που απλά αυτό χρειάζονται για να πετύχουν? Ότι υπάρχει, ας πούμε, το potential? Όχι. Υπάρχει καταρχήν ο Oaks, ο οποίος είναι πρώην οδηγός στα καρτ, πολύ καλός. Ξέρει τι γίνεται. Αυτός είναι ο σταθερός παράγοντας της Hightech. Πάντα ο Oaks ήταν από πίσω. Και φαίνεται ότι αυτός ο άνθρωπος κατόρθωσε πέρυσι και βρήκε προσωπικό Γενάρη μήνα, ξαναλέω. Δεν βρίσκεις εύκολα προσωπικό τέτοια εποχή. Και οι άνθρωποι που μπορούν να κάνουν μια Φόρμουλα 2 να δουλέψει και να δουλέψει σε κορυφαίο επίπεδο είναι πολύ δυσέβρετοι. Ήταν πάντα δυσέβρετοι, έγιναν πιο δυσέβρετοι όταν του σκούπισε η Πρέμα με το πορτοφόλι που είχε. Παρ' όλα αυτά, αυτός έστησε μια ομάδα που ήταν ιδιαίτερα αποτελεσματική πέρυσι. Ξαναλέω, κανείς δεν μπορεί να ξέρει, εκτός αν ζεις μες στο πάντο, πόσοι από τους 12 έχουν παραμείνει, πόσοι προσθέθηκαν και αν αυτοί κρατάνε το ίδιο spirit με αυτούς που βρήκανε. Εάν αυτά τα πράγματα δεν έχουν διαταραχτεί, είμαι σίγουρος ότι όλα θα πάνε καλά για αυτούς. Έχουν ένα χρόνο εμπειρίας, έχουν setups καλά. Ναι, σίγουρα πλέον δεν έχουν την πολυτέλεια ενός χαμάλη να τους κάνει τη βρώμικη δουλειά. Έχουν ένα άλλο παιδί, ο οποίος έχει και αυτό στα δικά του όνειρα και έχει επίσης πέρα από τα όνειρά του πρέπει να λογοδοτήσει τον Μάρκο γιατί βγήκε έκτος και όχι τρίτος. Ναι. Αλλά είναι μια διαφορετική ισορροπία, αλλά αυτό το έχει ξαναπαίξει το παιχνίδι όμως. Δεν νομίζω ότι θα τον πειράξει τόσο πολύ αυτό. Και περιμένουμε ενδιαφέρον να δω αν τα καταφέρει, γιατί είναι ένας νέος άνθρωπος και πολύ φιλόδοξος. Και όπως βλέπεις, βρίσκει πάντα άκρες να χωθεί και να εκμεταλλευτεί περιστάσεις και να ανέβει προς τα πάνω. Ναι. Δεν είμαι σίγουρος ότι έχει τελειώσει το ταξίδι του στη Φόρμουλα 2.
Λοιπόν, πάμε. Art Grand Prix. Christian Lundgaard, Theo Pourchaire. Με προφορά κιόλας. Δεν ξέρω γαλλικά εντωμεταξύ. Ούτε εγώ. Μόνο Σε αυτά τα γερμανικά πράγματα και αγγλικά. δεν έχω ξεβλαχευτεί σε αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, Christian Lundgaard έβγαλε τον καλύτερο του εαυτό νομίζω πέρυσι. Ήταν εξαιρετικός και αυτός και ο Ζου. Και ήταν και teammates πέρυσι. Τώρα σπάσανε. Ο Δανός μετακόμισε στην ομάδα που κάποτε έκτισε με τα γυμνά του χέρια ο Φρεντ Βασέρ. Και ο Τέο Πουρσέρ είναι. Και είμαι σίγουρος ότι ακόμη την ορίζει βασικά. Είμαι σίγουρος ότι ακόμα παίζει με τα νήματα. Αν πες με τα νήματα, μάλλον δεν πολύ αγαπάει τη Ferrari, γιατί και οι δύο είναι άλλης κοπιάς, δεν είναι δική του. Πάντως ο Πουρσέρ, ναι, είναι από τη Φόρμουλα 3 ασφαλώς. Το είπα και πριν, έκανε ένα φοβερό τελείωμα τη σεζόν στην ουσία. Ειδικά στο Μουτζέλο ήταν εξαιρετικός. Εγώ θα βάλω σαν πρώτο σχόλιο για αυτούς τους δύο ότι είναι sleeper δίδυμο. Δηλαδή και οι δύο είναι εξαιρετικοί οδηγοί και έχουν ταλέντο, αλλά δεν είναι τα πολύ προβεβλημένα ονόματα. Εγώ πάντως πιστεύω ότι θα κάνουν ίσως και την καλύτερη σεζόν από πολλούς άλλους που περιμένουμε να τα πάνε δυνατά. Ειδικά ο Λούντγκαρ που έχει και κίνητρο. Ο Λούντγκαρ θα ήθελα να το γνωρίσω. Είναι από τα πράγματα που πλέον λόγω περιστάσεων δεν κάνουμε ταξίδια σε αυτά τα πάντο, αλλά θα ήθελα να το γνωρίσω. Ξέρω ότι έχει DNA αγωνιστικό. Κάποιος κοινός γνωστός μας έχει φροντίσει να μας το υπενθυμίζει αυτό κάθε Τρίτη-Πέμπτη Σάββατο. Ναι. Εγώ δεν το ήξερα καν το μεταξύ ότι ο πατέρας ήταν ραλάκιας. Καλά, μην το πεις στο Στράτη, αλλά ούτε εγώ παρακολουθώ κανέναν τόσο πολύ ως αυτός. Εντάξει. Το ξέραμε. Και εγώ το ήξερα και ο Κώστας το ήξερε. Ναι, σίγουρα. Μου δίνει εντύπωση ενός πολύ έξυπνου ανθρώπου. Η χρονιά του πέρυσι ήταν το ίδιο πράγμα με τον Σβάτσμαν, ουσιαστικά. Δεν μπορείς να πεις πολλά πράγματα. Έκανε ό,τι ένας κορυφαίος ρούκι πρέπει να κάνει. Η Art γενικώς είναι ένα πολύ στριφνό περιβάλλον, στο οποίο είτε αποδέχεσαι μερικά πράγματα και ταιριάζεις, είτε σε πετάει για πλάκα. Και δεν κάνεις και τίποτα. Ο Λούντγκαρντ μένει δεύτερη χρονιά, κάτι σημαίνει αυτό και για τις δύο πλευρές. Σίγουρα τεχνικά μιλώντας η Art είναι σούπερ. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δηλαδή θα έχει τα εργαλεία που χρειάζεται επίσης, πιστεύω. Θα μπορέσει να κάνει το step up. Ερώτημα, κανείς δεν ξέρει. Σίγουρα δεν θα χαθεί και αυτός. Πιστεύω θα γίνει ένας πολύ καλός επαγγελματίας οδηγός. Είναι όπως λες, νομίζω ότι είναι λίγο πιο πίσω από το Σβάτσμαν, λίγο, λόγω πακέτου γενικότερα. Για τον άλλον, για τον Γαλάκο, σίγουρα νομίζω ότι είναι ένας καλός οδηγός, δεν υπάρχει αμφιβολία γι' αυτόν. Δεν είμαι σίγουρος εάν το εξαιρετικό δεύτερο μισό της χρονιάς του πέρυσι θα του κάνει καλό μακροπρόθεσμα ή κακό. Ακούγεται λίγο παράξενο αυτό που λέω, αλλά εάν υπήρχε η πολυτέλεια, επειδή είναι και πάρα πολύ νέος και του λείπουν παραστάσεις, καλό θα ήταν να έμενε άλλη μια χρονιά εκεί που ήταν. Δυστυχώς ή ευτυχώς έκανε αυτή τη χρονιά που έκανε και δεν είχε επιλογή παρά να προχωρήσει. Οι Γάλλοι, μέσω της Ομοσπονδίας, έχουν ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα και οι οδηγοί οι μικροί που βγάζει αυτό το πρόγραμμα είναι εξαιρετικά προετοιμασμένοι. Οι Γάλλοι πάντα είχαν καλές ομάδες, μερικές από αυτές ατυχήσανε. Αυτοί που ατυχήσαν τους μάθουν η Ομοσπονδία και τους έχει driver coaches ή μηχανικούς ή εκπαιδευτές σε προγράμματα δοκιμών εκτός πρωταθλημάτων. Οπότε ό,τι έρχεται από εκεί είναι polished μέχρι το τελικό επίπεδο. Δηλαδή είναι πάρα πολύ καλά προετοιμασμένοι. Και αυτό είναι καλό. Δηλαδή είδαμε οδηγούς Γάλλους να έχουν φτάσει στη Φόρμουλα 1 και να πηγαίνουν καλά. Το ίδιο θα είναι και αυτός, είμαι σίγουρος. Αλλά είναι μικρός. Είναι πάρα πολύ μικρός. Είναι 17. Ούτε καν 18. Δεν είναι ενήλικας ακόμα. Και εντάξει, είναι και 17. Σκέψου, δηλαδή το πρόγραμμα που έκανε στα κάρτα ήταν πάντα πιο εθνικό. Δεν έκανε τόσο
εξωτερικό. Έκανε Φόρμουλα 4 στη Γαλλία, ενώ ας πούμε ένας αντίστοιχος 17χρονος μπορεί να έχει πάει σε μια άλλη χώρα, να έχει μιλήσει, να έχει ανοίξει το μυαλό του. Ναι. Τώρα πάλι το σύστημα τον έβαλε πάλι στην Άρτα, που είναι προστατευμένος. Καλά είναι όλα αυτά, αλλά δεν ξέρω μακροπρόθεσμα θα το βγουν σε καλό ή όχι. Θα δείξει. Μπορεί να μας εκπλήξει πάλι. Δεν ξέρω. Ναι, είναι νωρίς και ως free agent κι αυτός. Τουλάχιστον δεν θα έχει την πίεση μιας μεγάλης ομάδας από πάνω του να πρέπει να αποδείξει, να πρέπει να αποδώσει κτλ. Δηλαδή, ενδεχομένως, αν κάνει μια καλή χρονιά για τα δεδομένα του και φέτος, τότε να βρεθεί ένα outfit να τον αγκαλιάσει, να το πω έτσι. Και επειδή είναι και Γάλλος, είναι πολύ πιθανό να είναι και η Alpine. Νίκολας Τόντ. Πιστεύω ότι εάν ξεκινήσει καλά, μες στη χρονιά θα υπογράψει. Τώρα και το Lundgaard, λοιπόν, αυτό που ήθελα να πω για να κλείσουμε με Art, συγγνώμη, είναι ότι τον περιμένω να πρωταγωνιστήσει. Δηλαδή, τον θέλω να νικάει συχνά, να είναι μπροστά. Δηλαδή, κάτι λιγότερο από αυτό μετά από τα περσινά θα είναι στασιμότητα. Γιατί δεν τον παίρνει, δεν του επιτρέπει η κατάσταση να μην είναι εκεί μαζί με τους υπολείπους, και η αλήθεια είναι ότι επειδή είναι και σε μια καλή ομάδα, δεν έχει και δικαιολογίες. Δηλαδή δεν έπεσε στα τάρταρα του grid, δεν παρέπεσε, είναι στην Art. Δεν έκανε καλή χρονιά πέρυσι η Art για τα δεδομένα της, αλλά είναι η Art. Δηλαδή ούτε η Dams έκανε καλή χρονιά. Για πολλούς λόγους, ίσως ο κυριότερος ότι έχασε και τον ιδρυτή της, αλλά είναι ένας οδηγός που περιμένουμε πολλά πράγματα και είναι και η ευκαιρία του, γιατί ο Πουρσέρ λογικά θα του πάρει λίγο να προσαρμοστεί, άρα θα μας φανεί και μεγάλη διαφορά ανάμεσά τους. Με δεδομένο ότι ο Lundgaard έχει την εμπειρία, είναι πιο μεγάλος, είναι πιο ψημένος. Ο Πουρσέρ θα πρέπει να μπει στη λογική καλύτερα, γιατί μόλις 4 αγώνες έκανε πέρυσι. Οπότε ναι, θα το δούμε. Κοίτα, η Art πέρυσι είχε 2 rookies. Δεν είναι εύκολο για μια τέτοια ομάδα. Σου είπα, η Πρέμα πάντα λειτουργεί με έναν έμπειρο και με έναν rookie. Mm-hmm. Συνήθως έτσι γίνεται. Απλά κάποιες φορές οι περιστάσεις είναι τέτοιες που αναγκάζονται να φύγουν από αυτή τη στρατηγική. Η Art ξέφυγε από αυτή τη στρατηγική πέρυσι και πλήρωσε αυτά που πλήρωσε. Ήταν προφανές ότι ο Armstrong, ας πούμε, δεν είχε την ίδια χημεία στην ομάδα αυτή. Είναι αυτό που σου είπα. Ουσιαστικά ο Lundgaard με τις λίγες γνώσεις του τραβούσε το κάρο. Τώρα θα ήταν πολύ πιο εύκολο. Αλλά η πίεση ήταν διαφορετική. Dams, Nissany, Armstrong. Την Dams την αναφέρουμε ξεκάθαρα γιατί τρέχει εκεί ο Marcus Armstrong, γιατί ωραίο η Nissany είναι το comic relief του grid. Εντάξει, έχει μερικά τέτοια το grid. Εντάξει, πάντα θα έχει. Δηλαδή εδώ έχει και Φόρμουλα. Δεν χρειάζεται ασχοληθούμε. Marcus Armstrong. Δυνατό prospect, αλλά έχει πέσει και αυτό σε μια φουρνιά εκεί όχι Αμερικανών, τι λέω, Φεράρο οδηγών, που είναι πολύ δυνατή. Σαφώς. Εντάξει, το καλό της ιστορίας είναι ότι η Ferrari επιλέγει σοφά. Το κακό είναι ότι και που επιλέγει δεν ξέρω πόσες ευκαιρίες μπορεί να δώσει. Τέλος πάντων, για τον Armstrong είναι ένα ενδιαφέρον περιβάλλον. Εγώ τα λέγαμε και εκτός αέρα αυτά. Είμαι φαν του Sicard, πάρα πολύ μεγάλος φαν. Είναι μια λεπού μεγάλη. Είναι ο άνθρωπος που ανέλαβε την Dams μετά το θάνατο του τριό. Προφανώς και είναι ωραίο για όλους μας που ξέρουμε και δύο ανθρώπους ότι η Dams επιβίωσε μετά από αυτό το συμβάν. Και όχι μόνο επιβίωσε, αλλά στέκεται σε ένα επίπεδο αρκετά ικανοποιητικό. Ελπίζω να τα βρούνε με τον Armstrong και να κάνει τη δουλειά. Θυμίζω ότι στις μικρότερες κατηγορίες ο Armstrong δεν είχε τίποτα να ζηλέψει από αυτούς που χρήσανε φαβορί. Οπότε, πεδίο δόξη λαμπρό. Δεν θα με εκπλήξει αν θα κάνει μια εξαιρετική χρονιά. Σίγουρα και αυτοί πέρυσι πληρώσαν τα θέματα με το rookie, με το πρώτο φιολί. Αλλά φέτος είναι διαφορετικά. Δηλαδή, ο Armstrong έρχεται με μια πλήρη χρονιά πίσω του.
χρονιά που δεν είχε τη λάμψη του Λούνκαρτ και του Σβάρτσμαν, αλλά δεν ήταν και άσχημη, δεν ήταν και πεταματού. Ειδικά προς το τέλος είχε βρει τα πατήματά του, νομίζω. Για τον Armstrong διάβαζα πρόσφατα και μια συνέντευξη που είχε δώσει με την ευκαιρία της έναρξης της σεζόν, που στην ουσία με τα λεγόμενά του προσπαθούσε να πείσει ή τέλος πάντων να αποδείξει ότι εμένα μου αρέσει να είμαι υποπίεση, μ' αρέσει να είμαι έτσι σε έντονες καταστάσεις, και είναι σαν να λέει ότι δέχομαι ότι θα πρέπει να βρεθώ σε αυτή τη δύσκολη έτσι θέση και όχι μόνο μέσα στον grid, αλλά και ανάμεσα σε αυτούς που είναι και στη Ferrari ως οδηγοί ακαδημίας. Δηλαδή όταν θεωρητικά αυτή τη στιγμή στη Ferrari έχεις ίσως το πιο δυνατό junior line-up της τωρινής γενιάς. Υπάρχει ένας Schwarzman που είναι για τίτλο, ο Άιλοτ, ο οποίος ξεκάθαρα κοιτάει μια θέση για το 22. Έχεις και τον Armstrong λοιπόν, ο οποίος έχει μείνει, συνεχίζει, είναι η δεύτερη του χρονιά όπως είπαμε και πριν, είναι 21 πλέον, έτσι λίγο και στην ηλικία του Σουμάχερ πέρυσι, και στην ουσία θα πρέπει η λογική είναι ότι θα πρέπει και αυτός να είναι εκεί ψηλά, γιατί δηλαδή αν δεν είναι, βάζει τον εαυτό του σε πολύ δύσκολη θέση και από αυτή τη δύσκολη θέση δεν βγαίνεις, γιατί τους το κάναν ήδη δύσκολο πέρυσι. Νομίζω στη Ferrari δεν περιμέναν ότι ο Άιλοτ θα ήταν τόσο δυνατός από ένα σημείο και μετά. Δεν τους είδαν δεν είδαν να έρχεται και τον Σβάρτσμαν πολύ. Δηλαδή ξαφνικά τους πέτυχε και ένας ακόμη ο οποίος ήταν δυνατός. Και τον Armstrong τον ξεχάσανε. Και τον ξεχάσαμε. Δηλαδή βάζω και εμένα μέσα. Όταν έβλεπα τους αγώνες και έβλεπα τον Armstrong κάπου να περιφέρεται, λέγα τρέχει και ο Armstrong. Δηλαδή δεν λέω ότι έτσι σκέφτεται τη Ferrari. Δεν είναι θεατές ούτε αντιπαγγελματίες οι άνθρωποι. Αλλά εντάξει. Και υποσυνείδητα να το σκεφτείς όταν έχεις άλλους 2-3 μπροστά. Ο τελευταίος είναι αυτός που δέχεται τη λιγότερη προσοχή. Και κακά τα ψέματα. Είναι και ζήτημα eyeballs. Το να σε βάλει μια ομάδα στη Φόρμουλα 1, αν η τύχη σου κρίνεται από μια ομάδα, έτσι. Που είναι στις 10 κρίνεται. Πρέπει να είσαι εκθαμβωτικός ούτως ή άλλως. Δεν γίνεται με μισά πράγματα, μισούς αγώνες να κάνεις κάτι. Το καλό με τη Ferrari, συμφωνώ απόλυτα με αυτά που λες, το καλό είναι ότι πλέον έχουν ένα πρόγραμμα LMP Hybrid, ας πούμε, οπότε έχει αυτό υπάρχει όμως μια για το 23. Δηλαδή ναι, σύμφωνα. Okay. Θα τους βάλω, κάνω δοκιμές στο 22, ας πούμε, δηλαδή δεν είναι και τόσο κακό, ξέρεις. Ναι. Μην βάλουν τον Γκροζάν το θέμα. Εντάξει. Δεν ξέρω. Εγώ τον πήρα να πάει στην Πεζό. Με το κύμα συμπάθειας στον Γκροζάν. Προσωπικά τον έχω γνωρίσει όταν ήταν στη Φόρμουλα 2 και το συμπαθώ ιδιαίτερα, αλλά εντάξει, ξέρουμε τα καλά του και τα κακά του. Ναι. Αλλά κοίτα, εντάξει, τώρα η Ferrari η αλήθεια είναι ότι έχει να γεμίσει 2 ή 3 πληρώματα οδηγών και προφανώς κάποιοι από αυτούς που είναι τώρα στην Ακαδημία θα καταλήξουν εκεί. Ναι, που είναι μια χαρά. Μαζί με κάποιον έμπειρο της κατηγορίας πάρουν κανένα μπουεμί, κανένα τέτοιο. Όποιον θέλουν να πάρουν, έχουν τα λεφτά να πάρουν όποιον θέλουν. Καλά. Εδώ πήρε η Glickenhaus στον Ντιμά, ας πούμε. Ναι, αλίμονο Ντιμά, άμα δεν τρέξει αυτός ο άνθρωπος με ό,τι έχει ρόδες και τιμόνι, κάτι τα πάθει, βαριέται σπίτι του. Υπάρχει πάντως τουλάχιστον μια διαφυγή, γιατί προηγουμένως, ξέρεις, όταν πέρυσι τέτοια από εκεί που δεν ξέραμε, όχι τέτοια εποχή, πέρυσι στο τέλος του πρωταθλήματος, όταν ένας από τους δύο θα έχανε και άρχισε να γίνεται φανερό αυτό, αισθανόμασταν άσχημα για τον άλλο. Τώρα τουλάχιστον λες ότι έχουν ένα μέλλον εκεί. Αλλά ναι, ο Armstrong πρέπει να κάνει step up. Μην υποτιμάς αυτό που σου είπα όμως. Η Art είναι ένα δύσκολο περιβάλλον. Αν δεν πας εκεί, αν δεν σε πάνε και δεν τους πας, τα αποτελέσματά σου είναι χειρότερα από ό,τι είσαι στην πραγματικότητα. Η Art ή η Dams εννοείς? Η Art, για την προηγούμενη χρονιά του Armstrong. Εννοείς πέρυσι για το ότι δεν πήγε καλά. Ναι. Με αυτή τη λογική αυτό μπορεί να ισχύσει και για τον Λούνκαρτ τώρα, ας πούμε. Που είναι μόνος του στην ουσία ως το μεγάλο όνομα, γιατί είπαμε ο Πουρσέρ είναι ο νέος, είναι αλλιώς οι προσδοκίες και όλο αυτό.
Τους έμαθε, μωρέ, εντάξει, τους έχει μάθει. Σου λέω, είναι μια χαρά ομάδα, αλλά είναι my way or the highway. Δεν έχει να τα βρούμε στη μέση. Όχι. Το αυτοκίνητο είναι αυτό, κερδίζει, το ξέρουμε, οδήγησε το και κέρδισε. Σκληρό αλλά αληθινό. Μάλλον η παρακαταθήκη του Φρέντ. Κυριολεκτό. Αυτά ακριβώς τα λόγια είχαν πει στο Χάρτλι. Ακριβώς. Way back when. Χωρίς καμία περιστροφή. Όποτε. Ναι. Έτσι. Θα κλείσουμε με δύο πράγματα. Με ένα αρνητικό και φορτισμένο και με ένα θετικό, το οποίο είναι και μεγάλη χαρά. Δεν αφορά τη Φόρμουλα 2 το δεύτερο, αλλά είναι τόσο ωραίο που νομίζω αξίζει να το αναφέρουμε. Το πρώτο είναι δυστυχώς ότι μέσα στην off-season, μερικές εβδομάδες ξεκινήσουν και οι δοκιμές, ο πατριάρχης του ισπανικού motorsport σε επίπεδο μονοθέσεων και έτσι αγώνων πίστας, ο Αντριάν Κάμπος, απεβίωσε. Νέος και ακόμα ενεργός στα πράγματα. Φυσικά η ομάδα του, η Campos Racing, συνεχίζει στη Φόρμουλα 2 και φέτος θα τρέξει και με ένα livery που θα τιμά τη μνήμη του. Κώστα, ο λόγος που βλέπουμε Ισπανούς οδηγούς αυτή τη στιγμή στη Φόρμουλα 1 είναι ο Αντριάν Κάμπος. Ή τέλος πάντων με προοπτική να τρέξουν στη Φόρμουλα 1. Είναι μια τεράστια προσωπικότητα. Εγώ ήμουν τυχερός γιατί ήμουν φίλος με το αντίπαλο δέος, με τον Αλφόνσο Ντεβλάνς, που είχε τη Racing Engineering και η κόντρα του ήταν παρεμοιώδης. Οπότε λίγο πολύ από τον έναν μάθαινα τα χαζά του άλλου, αν θέλεις. Αλλά ο Άντρια ήταν πάντα πολύ επικοινωνιακός, πολύ ευχάριστος, πολύ ανοιχτός και ήταν πάντα εκεί πέρα. Και ναι, αυτά που έκανε σε πολλά παιδιά έδωσε πολύ μεγάλες ευκαιρίες. Ήταν και καλές εποχές, γιατί τότε έβρισκες χορηγίες στην Ισπανία, υπήρχε τεράστιο ενδιαφέρον. Τους χάρισε τον Αλόνσο. Είχε βάλει λεφτά από την τσέπη του. Αυτό δεν ξέρω κατά πόσο κυκλοφορεί ευρέως, αλλά είναι γεγονός. Δηλαδή, ακόμη και οι επικριτές του δεν το αρνούνται. Εντάξει, γενικώς έκανε πολλά πράγματα για τον μηχανικό δεσμό και όχι μόνο μέσω των ομάδων. Ήταν στη Βαλένθια, έλυνε και έδινε. Ξέρεις, είχε μια πολύ πλούσια δραστηριότητα. Σαφώς υπάρχει λιγότερη σιγουριά για την επόμενη μέρα της ομάδας, γιατί δεν υπάρχει μια προσωπικότητα σαν το Σικάρ στην Κάμπος. Ο γιος του Κάμπος δεν είναι ίδιο επίπεδου. Γνώμη αυτό τώρα, εντάξει, okay. Αλλά από την άλλη, μας έχει δώσει την ευκαιρία σε έναν οδηγό ο οποίος είναι πάρα πολύ ταλαντούχος να κάνει, αν και άγουρος και απροετοίμαστος, την πρώτη χρονιά. Ελπίζω να τα πάνε καλά και ελπίζω η ομάδα να έχει συνέχεια. Ειλικρινά το ελπίζω. Θα είναι το καλύτερο tribute σε τον άνθρωπο. Εγώ δεν τον είχα ποτέ έτσι, δεν είχα εντρυφήσει ποτέ στην ιστορία του και στην πορεία του. Αναγκάστηκα δυστυχώς να το κάνω με τη χειρότερη αφορμή. Και εντάξει, προφανώς το πιο απλό πράγμα που νομίζω όλοι πάνω κάτω γνωρίζουμε είναι ότι φυσικά ο Αντριάν Κάμπος ήταν ένας από τους βασικούς πυλώνες στήριξης του Αλόνσο ανεβαίνοντας στις μικρές κατηγορίες μέχρι να φτάσει στη Μινάρντι και πόσες ευκαιρίες του έδωσε και τελικά βγήκε και 100% σωστός. Αλλά το πόσο παθιασμένος ήταν με το motorsport, αυτό που λες, με το πόσες διασυνδέσεις, πόσες χορηγίες μπορούσε να βρει και πόση στήριξη οικονομική μπορούσε να προσφέρει. Είναι τρομερό πως το μεράκι αυτών των ανθρώπων που στην ουσία δεν είχαν να κερδίσουν κάτι προσωπικά. Δηλαδή η καριέρα του Κάμπος τελείωσε και τελείωσε πριν καν φτάσει στα τεράστια μεγάλα σαλόνια. Έτρεξε φυσικά για Φόρμουλα 1, αλλά νομίζω 2-3 αγώνες. Δηλαδή. Δεν ήταν το θέμα. Η καριέρα ήταν το λιγότερο. Η οικογένεια του Κάμπος ήταν οι μεγαλύτεροι παγωτατζίδες της Ισπανίας. Έχει μεγαλώσει στα πούπουλα, κυριολεκτικά στα πούπουλα. Παρ' όλα αυτά, αντί να πάρει την εύκολη λύση και να ασχοληθεί με την επόμενη μέρα αυτή τη κατάσταση ή κάτι άλλο, πήγε εκεί και έτρωγε το χρόνο του στις πίστες. Και ξέρεις, ήταν κάτι. Είναι ένα θέμα, ρε παιδί μου, ο Τρέβορ Κάρλιν, χωρίς τώρα να γίνομαι, κριτικός, ας πούμε, αλλά το background του Κάρλιν ήταν πάντα μηχανικός. Στην Ισπανία αυτοί οι δύο άνθρωποι ήταν ευγενείς, πώς να σου πω, ήταν κάπως διαφορετική η επαφή μαζί τους. Και το καλό δεν ήταν ότι μπορεί να είσαι τέτοιο background και να είσαι ένας άνθρωπος όχι ευχάριστος, το θέσω έτσι. Αυτοί ήταν πολύ ευχάριστοι τυπικοί δύο, και ο Αλφόνσο και ο Άντρια. Και αυτό ήταν πολύ ωραίο να το ζεις. Δηλαδή
περνούσες καλά μαζί τους και έβλεπες την καινοτορία τους και την εξυπνάδα τους και την αγωνία τους να κάνουν. Είχε βοηθήσει και για την πίστα της Βαλένθια, την κανονική, και για τον Grand Prix της Βαλένθια, και είχε κάνει προγράμματα με την δίσκο της περιφέρειας Βαλένθια για οδηγούς, και στο kart είχε πάντα έδινε πράγματα και προσπαθούσε να πάρει παιδιά που δεν είχαν τόσο πολλές ευκαιρίες και να δώσει ευκαιρίες. Ήταν γενικώς δίναν πολύ. Και είναι κρίμα, γιατί δεν βλέπω στην Ισπανία διάδοχη κατάσταση αυτών των δύο. Δεν βλέπω πλέον, δυστυχώς. Φοβόμαστε για το μέλλον της ομάδας, δηλαδή. Για την ομάδα τα είπα, γιατί είναι οικογενειακή ομάδα και θεωρώ ότι η επόμενη γενιά δεν είναι τόσο. Ναι, θέλω να πω. Αλλά φοβάμαι γενικότερα για τον ισπανικό μηχανοκίνητο, γιατί έχει ξεφύγει από αυτό που γνώρισα εγώ. Φαίνεται πιο απόμακρο, πιο τρέχει χειρότερα. Πώς να το πω. Δηλαδή δεν φαίνεται να λειτουργεί, δεν δείχνει λειτουργικό. Ενδεχομένως μπορεί να προκύψει ένα στρατοσφαιρικό ταλέντο και να τα αλλάξει όλα αυτά. Γιατί το ίδιο μη λειτουργικό ήταν και το ολλανδικό μοντέλο, αλλά κοίτα που βγήκανε μια γενιά από πολύ καλούς οδηγούς με έναν κορυφαίο στη Φόρμουλα 1. Πλέον υπάρχουν Ολλανδοί κορυφαίοι παντού. Αλλά δεν είναι φάση Γαλλίας που όλο το σύστημα είναι σωστά δομημένο και βγάζει ταλέντο. Αν θα γίνει αποσπασματικά, γιατί πολύ απλά υπάρχει ένα τεράστιο δείγμα ανθρώπων που ξεκινούν να κάνουν μηχανοκίνητο αθλητισμό, άρα θα προκύψουν κάποια ταλέντα που ενδεχομένως να έχουν και τα λεφτά και τις επαφές να συνεχίσουν. Αλλά όχι δομημένο. Τυχαία. Ναι, ναι. Καλά, η Γαλλία είναι και στάντη. Έχει το FFSA που είναι η ομοσπονδία του ουσιαστικά και σε αυτήν οφείλουμε το ότι είδαμε και LEB. Δηλαδή, θέλω να πω. Ναι, σαφώς. Έχουν μεγάλη ιστορία σε αυτό το θέμα. Ναι, οι Ισπανοί, ενώ είναι μια έτσι αθλητικομάνα, αν θες, και σε επίπεδο ομαδικού αθλητισμού, έτσι, μπάσκετ, ειδικά το μπάσκετ, ποδόσφαιρο. Έχουν αυτή την έτσι. Καλά, MotoGP είναι. Εντάξει, χωρίς Ισπανούς δεν υπάρχει MotoGP εδώ και πόσα χρόνια. Αλλά ναι, όντως. Ενδεχομένως να ξέρεις, το MotoGP ίσως είναι η καταστροφή των τετράτροχων. Τα λεφτά που πηγαίνουν, γιατί τα χορηγικά λεφτά πηγαίνουν εκεί πέρα, κατά κύριο λόγο. Εννοώντας γενικότερα, θέλεις να πεις, μιλάς για την. Όχι, στην Ισπανία συγκεκριμένα. Λέω κι εγώ, γιατί γενικά δεν. Η Φόρμουλα 1 μόνο λεφτά δεν είναι το θέμα της από χορηγούς. Όχι. Ναι, συγγνώμη, δεν το κατάλαβα. Στην Ισπανία. Ναι. Αλλά μα Ισπανοί, πέρασα την off-season μιλώντας κατά βάση με Ισπανούς αναβάτες. Είχα βαρεθεί να ακούω την προφορά και το αλέγρο στυλ τους, από Καταλανούς μέχρι Μαγιορκάνους και Ανδαλουσιανούς. Απίστευτο. Πάντως να τα λέμε και αυτά, αν αισθάνεσαι κάπου οικία σε όλη την Ευρώπη, είναι με τους Ισπανούς, έτσι. Αυτή είναι η αίσθησή μου και δεν είναι ούτε με τους Ιταλούς ούτε με κάτι άλλο. Με τους Ισπανούς κολλάμε πάρα πολύ καλά, είναι η αλήθεια. Το καλό νέο και που αξίζει αναφοράς είναι φυσικά, και έτσι θα κλείσουμε, η επιστροφή του Χουάν Μανουέλ Κορέα στην αγωνιστική δράση. Κολομβιανός με αμερικανική λισάνς, αλλά στην πραγματικότητα ένας Λατίνος με τα όλα του, θα τον έλεγα εγώ. Συνεχίζει να εντυπωσιάζει στη θέλησή του και μόνο. Είναι τρομερό ότι μετά από αυτό που πέρασε και τον τραυματισμό που είχε και που παραλίγο να στο πόδι του στην ουσία σε εκείνο το ατύχημα στο ΣΠΑ, γυρνάει να τρέξει στη Φόρμουλα 3. Ήταν ιατρική συμβουλή αυτό το πράγμα, να χάσει το πόδι. Ναι. Αυτό το είχαν προτείνει. Γιατί μπροστά του ήταν ένας τεράστιος ανήφορος. Τον ανέβηκε. Όλοι νομίζω ότι τον είχαμε, ξέρω εγώ, Instagram και Twitter και κοιτάγαμε βήμα-βήμα τι έκανε. Κολομβιανός είπα, από το Εκουαδόρ είναι ο άνθρωπος, ναι, συγγνώμη, συνέχισα. Δεν περίμενα ποτέ ότι θα επέστρεφε σε αυτοκίνητο. Δεν ξέρω πώς θα πάει αυτό και να σου πω την αλήθεια, δεν με νοιάζει πώς θα πάει αυτό. Μπορεί να κάνει 2 αγώνες και να έχει πόνους και να σταματήσει. Αλλά γουστάρω διάολε τη θέλησή του, την απίστευτη. Το γουστάρω πάρα πολύ και ελπίζω να δουλέψει αυτό. Σίγουρα, εντάξει, δεν νομίζω ότι είναι το θέμα να πάει στη Φόρμουλα 1, δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι ένα προσωπικό στοίχημα. Και ναι, το γουστάρω. Μακάρι, δηλαδή, φέτος είμαι Κορέα. Στη Φόρμουλα 3. Ξεκάθαρα, τι εννοείς. Για τον Κορέα το δικό μου σχόλιο είναι ότι
Είμαστε και κοντά στην ηλικία. Αυτό είναι το 99, εγώ είμαι το 96. Όταν σκοτώθηκε Παναθεμάσαι. ο Μπέρ. Συγγνώμη γι' αυτό. Ναι. Όταν σκοτώθηκε ο Αντουάνι Μπέρ και σαφέστατα έχει και το ατύχημα που τον άφησε εκτός ο Κορέα. Πάντα όταν πεθαίνει ένας άνθρωπος στην πίστα είναι στενάχωρο. Τώρα δεν πάει να πει πόσο χρονών είναι. Αλλά τύχαινε ο Μπέρ και εγώ να είμαστε πάρα πολύ κοντά ηλικιακά. Και ο Κορέα το ίδιο. Και έβαλα τον εαυτό μου στη θέση του Κορέα. Πώς θα ένιωθα αν που συνέβαινε κάτι τέτοιο? Και η πρώτη μου σκέψη ήταν ότι θα ήθελα να γυρίσω να οδηγήσω. Όποτε θα μπορούσα. Δηλαδή, να σώσω τη ζωή μου και μετά να πάω να την ξαναρισκάρω. Γιατί νομίζω ότι αυτοί οι άνθρωποι ζουν έτσι. Το αγαπούν. Είναι το πάθος τους, είναι μέσα τους. Κυλάει μέσα τους αυτή η απίστευτη θέληση να μπουν και να ρισκάρουν τα πάντα στα 280-300 χιλιόμετρα την ώρα. Και το περίμενα κάπου να τον δω να ξανατρέχει. Δεν περίμενα να τον δω στη Φόρμουλα 3 σε καμία περίπτωση. Δηλαδή με εξέπληξε πάρα πολύ το γεγονός ότι θα ξαναμπεί σε μονοθέσιο. Περίμενα να τον δούμε, ξέρεις, κάποιο GT, κάτι τέτοιο. Είχε και τις σχέσεις με τη Ferrari λόγω Ζάμπερ, Αλφα Ρωμαίο και το καθεξής. Περίμενα να τον δούμε σε κανένα GT3, ας πούμε. Όπως στείλανε τον αγαπημένο στον Άιλοτ. Αλλά... Θα ήταν και πιο εύκολο, έτσι. Γιατί καλά, να πούμε και λίγο τα λειτουργικά του θέματος. Γιατί, η θέληση και το μυαλό είναι ένα κεφάλαιο, αλλά από εκεί και πέρα τα μονοθέσια στις απαιτήσεις δυνάμεων στα πόδια είναι αρκετά βάναυσα. Δεν υπάρχει κανένας είδους υποβοήθηση, νομίζω περισσότεροι που σε ακούνε το ξέρουν αυτό. Mm-hmm. Πρέπει να κλωτσίσεις τα φρένα, στην κυριολεξία να κλωτσίσεις τα φρένα, και καταλαβαίνουμε για έναν άνθρωπο ο οποίος νομίζω ότι θα έχει σίδερα ακόμη στο πόδι του, αυτό δεν θα είναι τόσο απλό. Και προφανώς πρέπει να είσαι ιδιαίτερα ευέλικτος για να χωρέσεις να μπεις μέσα σε ένα. Έχει ένα σωρό από προβλήματα και εγώ θα περίμενα να τον δω ενδεχομένως πίσω, αλλά σε touring car ή σε GT θα ήταν σαφώς πιο εύκολο. Αλλά κοίτα που ο διάολος θέλει να πάει η Φόρμουλα 3 και πολύ καλά κάνει. Μ' αρέσει επίσης ότι δεν μπήκε και στον πειρασμό να πάει η Φόρμουλα 2. Πολύ βασικό και αυτό, γιατί ναι. Θα ήταν ένας πειρασμός, εκεί το άφησε το πράγμα. Θα μπορούσε να πει ότι θέλω αυτό. Σημαίνει ότι, ξέρεις, το σκέφτηκε και το επεξεργάστηκε και πήρε κάποιες αποφάσεις που είναι αρκετά σωστές. Ήταν από τα πιο ευχάριστα νέα της off-season, με διαφορά. Και το σκέφτηκες εσύ να το αναφέρουμε και νομίζω ήταν πολύ σωστή τη σκέψη, πολύ ωραία ιδέα. Γιατί είναι και παιδί που είχε προοπτική έτσι στη Φόρμουλα 2, ήταν γρήγορος, ήταν και μέλος, το είπαμε, και της Ακαδημίας της Ζάμπερ που είναι, σαν να λέμε, παρακλάδι της Ferrari, ήταν στην Σαρούζ όταν έπαθε το ατύχημα. Οπότε ναι, ήταν πολύ ωραίο αυτό και από αυτά είναι, δηλαδή αυτά τα comeback είναι πάντα πολύ ευχάριστα. Εντάξει, όπως είπες, μπορεί να κατέβει στην πρεμιέρα και να μην μπορεί να βγάλει τον αγώνα. Και μόνο που μπήκε θα πρέπει να χειροκροτηθεί και από εκεί και πέρα είναι ανθρώπινο αν υπάρχουν περιορισμοί λόγω του τραυματισμού του να πρέπει να σταματήσει. Ελπίζω όχι. Ελπίζω να τον χαρούμε όλη τη χρονιά. Άλλωστε φέτος θα δούμε Φόρμουλα 3 και όχι μόνο στο F1 TV Pro, αλλά και στην Κοσμοτέ, όπως και Φόρμουλα 2. Άρα οι μικρές κατηγορίες δεν είναι τυχαίο που τους δίνουμε τόση σημασία, και εγώ από τη μεριά μου λόγω 4 τροχών και εδώ σαν oversteer που επέλεξα να κάνουμε μια εκπομπή γι' αυτό και ευχαριστώ πολύ τον Κώστα που ήρθε. Είναι σημαντικό και είναι ωραίο γιατί μιλάμε πραγματικά πολλές φορές για το ή ένα από τα highlight του τριημέρου όταν τρέχουν αυτές οι κατηγορίες. Και πολλό δε μάλλον η Φόρμουλα 2 που είναι και πολύ πιο κοντά στη Φόρμουλα 1 και αυτούς που βλέπεις σήμερα, αύριο τον βλέπεις να μιλάει με την τάδε ομάδα για να γίνει μέλος της. Κώστα, σε ευχαριστώ πολύ. Και εγώ. Κώστας Λεώνης. Ελπίζω να άρεσε το τέτοιο. Εγώ πέρασα πάρα πολύ καλά, ως συνήθως. Και εγώ και εμένα μου άρεσε, ναι, προφανώς. Το σημαντικό είναι να αρέσει στους ακροατές μας. Και με αυτόν τον τρόπο κλείνουμε τις preview εκπομπές
τη σεζόν. Το ακούτε στις 22 του Μάρτη εσείς το επεισόδιο, είναι Δευτέρα για εσάς. Αυτό σημαίνει ότι σε 5 μέρες ξεκινάει η σεζόν και Φόρμουλα 1 και Φόρμουλα 2 μαζί ξεκινούν στο Μπαχρέιν. Αυτό σημαίνει ότι 29, την επόμενη λοιπόν Δευτέρα, ξανά σολάρω και πάμε δυνατά για την έναρξη της σεζόν. Οπότε θα σας αφήσουμε έτσι. Φυσικά βρίσκεται το podcast καθώς και όλα του halftone.fm σε Spotify, Google Podcasts, Apple Podcasts και ασφαλέστατα μπορείτε να τα παίζετε και από το player του halftone.fm ή να τα κατεβάζετε στη συσκευή σας. Εμείς θα τα ξαναπούμε σε μια εβδομάδα. Μέχρι τότε, γεια σας.